Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Κυριακάτικο special. Για άλλη μια φορά έχουμε να κάνουμε με Lego, με περιοδικά, με κόμιξ, με αγαπημένες μου θεματολογίες, σε ένα βίντεο που συνδυάζει αρκετά από τα αγαπημένα μου πραγματάκια. Να πω ότι έχουμε διάφορες θεματολογίες, βασικά δύο βασικές, Marvel και Star Wars. Όπου εντάξει, τη Marvel τη βγάζει σε δύο διαφορετικά, σου έχει το Spider-Man, εδώ όπως πάει τουλάχιστον αυτό το περιοδικό, και μετά Marvel Avengers, όπου ναι, εδώ τώρα τι γίνεται με αυτά τα Lego περιοδικά. Και εντάξει, εδώ το Star Wars, όπου αυτό το περιοδικό, παιδιά, παίζει να το δούμε πάρα πολλές φορές, γιατί τώρα βλέπω και το Clone Wars και αυτά και με έχει ξαναπιάσει τον τελευταίο χρόνο με μανία με τα Lego. Οπότε μου μπήκε απλά να φτιάξω Clone Army, να φτιάξω στρατιά από clones. Οπότε και θέλω να κινηθώ γύρω από εδώ, μου αρέσουν και τα χρώματα. Αυτή και εντάξει είναι η Coruscant Guard, που πιο παλιά τους ξέραμε σαν Shock Troopers, μετά έγινε φρουρά του Coruscant, δεν ξέρω. Πιο παλιά αυτές τις φιγούρες ή αυτό το χρώμα τους ξέραμε σαν Shock Troopers, όπου νομίζω ακόμα υπάρχει αυτή η ορολογία. Αλλά τι γίνεται με αυτά τα περιοδικά τώρα. Η Lego γενικά στο εξωτερικό, ναι, αυτά τα περιοδικά τα βγάζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω μηνιαίο είναι αυτό το περιοδικό. Κάποια μεταφράστηκαν και σε εμάς. Βγήκαν από την Anubis. Νομίζω η Anubis είναι που τα μεταφράζει. Π.χ. εδώ αυτό του Star Wars, όπου νομίζω είναι και το τελευταίο που βγήκε από όλα αυτά. Κάποια είναι πιο παλιά. Αυτό πρέπει να είναι το τελευταίο που βγήκε, γιατί έβλεπα να το παίρνει ο κόσμος σαν βέρτα σε ομάδες και τέτοια, για στρατιές και τέτοια. Γιατί κάθεται πάρα πολύ καλά και μόλις με 5,90 έχεις μια φιγούρα. Όπου αν μπει σε breaking και τέτοια να ψάξεις, θα πρέπει να τις φέρεις απ' έξω ή να πάρεις πιο μαζικά και μπορεί να τσιμπήσει φάση παραπάνω. Εδώ μπορείς να μπει να πάρεις 20 να παραγγείλεις κάτι, γιατί όλα αυτά τα βρήκα στο site, πώς το λέγε, New Stand. Νομίζω το έλεγε το site, θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Κανονίστε, μην μπείτε και τα διάστα αυτό. Αφήστε και κάνα ακόμα για μένα να πάρω. Πήρα κανιά 20 ήδη, περιμένω να μου έρθει παραγγελία, αλλά θέλω κι άλλα για να φτιάξω μια στρατιά. Τουλάχιστον κανιά 40-50 από αυτούς, γιατί πήρα και οχήματα και τέτοια. Αλλά αυτό τώρα είναι το τελευταίο που βγήκε, το Μάιο του 24. Κάποια εδώ είναι πιο πίσω, δηλαδή. Και πώς ξεκίνησε όλη εδώ η φάση, γιατί το ένα το βλέπετε και λίγο ανοιχτό. Εδώ αυτό το βρήκα στο περίπτερο. Το πήρα και αυτά, το είχα λίγο καιρό, μετά το άνοιξα, αλλά επειδή δεν είχα κάτι να το κάνω, ξέρεις, απλά το ξανάβαλα εδώ. Το είχα όμως λίγο καιρό, μετά έγινε και αυτό με το Star Wars που το είδα και λέω, ξέρεις τι, κάτσε να πάρω ό,τι έχει βγει και να τα ακολουθήσουμε και αυτά, γιατί είναι περιοδικά με Lego, που και κάθε περιοδικό έχει μια πολύ ωραία mini φιγούρα, ένα πολύ ωραίο mini figure, οπότε κάτσε να τα πάρουμε όλα και να τα κάνω και ένα βίντεο. Έτσι, οπότε αφού αγόρασα αυτό, μετά πήρα και αυτά και αυτά είναι κλειστά, δεν τα άνοιξα ακόμα, αφού το είχα ανοίξει έτσι για να το δω, γιατί το πήρα από εδώ και δεν είχα σκοπό να το κάνω βίντεο. Αλλά τώρα θα τα δούμε όλα ό,τι έχει βγει. Αυτό που έλεγα ότι κάθε μήνα βγαίνει έξω. Εδώ δεν ξέρω τώρα με ποιο βαθμό θα τα μεταφράζει Anubis και κάθε πότε θα βγαίνουν. Γιατί εντάξει έχουν διαφορά χρονολογική. Δηλαδή αυτό βγήκε τον 1ο του Σεπτέμβριο του 23, ενώ αυτό βγήκε 11ο του 22. Ας πούμε, βλέπετε σε ένα χρόνο διαφορά σχεδόν το ένα τεύχος με το άλλο. Που εδώ νομίζω που το ψάξα λίγο. Αυτό το τεύχος πρέπει να είναι το 300 κάτι στο εξωτερικό με τον Coruscant Guard, που τώρα ξεκίνησα να μεταφράζονται εδώ. Ήρθε αυτό, δεν ξέρω αν το πηγαίνει, θα μεταφράζει βάσει επιλογών, φιγούρων και αυτά, αλλά αυτή ήταν μια πάρα πολύ ωραία επιλογή να βγει αυτός από το Shock Trooper. Ας ξεκινήσουμε με αυτό που έχω ήδη ανοιχτό και αυτό που είχα πάρει, εντάξει το είχα φτιάξει, αλλά σαν φιγούρα βγαίνει πάρα πολύ όμορφη. Πήρα αρκετά Lego. Και ένα από τα Lego που έχω πάρει είναι η Daily Bugle, ουρανοξύστης της Daily Bugle, όπου την έχει σίγουρα και αυτή τη φιγούρα και ένα σκασμό φιγούρες από Marvel. Αλλά εδώ η φιγούρα του Venom είναι αυθεντικές οι φιγούρες, εννοείται, είναι από τη Lego, δηλαδή βλέπω μέσα γράφει ας πούμε και το Lego και αυτά στα πόδια του, δεν ξέρω αν μπορείτε να το είδετε, φαίνεται λίγο εδώ η επιγραφή. Αυτή η φιγούρα μπορεί κάποιος να την πλέξει, να την βάλει σκέτη, όπου μου αρέσει αυτό. Μ' αρέσει και σκέτη, το άλλο σηκώνει και το κεφάλι του λίγο και αυτά, αλλά ναι, με το άλλο γίνεται πιο τουμπάνο, γίνεται ένα πολύ όμορφο display piece με τα μπλοκάμια του, που εντάξει, επειδή το είχα εγώ αυτό που είπα, το είχα φτιάξει, μέσα μας έχει και πολύ ωραίες οδηγίες στο περιοδικό για το, εντάξει και καλά πώς να φτιάξουμε τη φιγούρα. Αυτό δεν είναι που μου αρέσει τόσο, που σηκώνει το κεφάλι του, αλλά ναι, που ήτανε. Εδώ βλέπετε κανονικά οδηγίες Lego, εντάξει, εδώ διαφημίζει και άλλα πράγματα και βλέπετε αυτό που σας έλεγα από την Anubis, όπου τα έχει μεταφράσει. Έχει δραστηριότητες και τέτοια πάρα πολύ ωραίες το περιοδικάκι. Και εδώ νομίζω τον έδειχνε λίγο ασύμετρο να τον κάνουμε και δεν ξέρω αν εγώ θέλω να τον κάνω έτσι, να βάλω. Γιατί π.χ. εδώ, αν θυμάμαι καλά, είχε το ένα πιο μεγάλο και πιο μικρό κάτω. Μπορώ εγώ να βάλω τα μεγάλα πάνω και τα μικρά μπλοκάμια κάτω, γιατί όπως είναι τα μπλοκάμια και έχει αρκετά κομμάτια, όπου είχε μια σχετική συναρμολόγηση. Αυτό είναι για το χέρι του π.χ. και αυτό είναι για το χέρι του. Αλλά κάποια μπλοκάμια βλέπετε που βγαίνουν πιο μεγάλα και πιο μικρά. Να βάλω τα μεγάλα πάνω και τα μικρά κάτω. Θα βάλω τα μεγάλα πάνω. Θα βάλω τα δύο μεγάλα μπλοκάμια πάνω,
όπου βγαίνουν πιο μακριά, γιατί εδώ μας το έχει ασύμετρο, αλλά εμένα μου αρέσει λίγο η συμμετρικότητα. Δηλαδή εκεί το έχει διαγώνια να βάζεις ένα μεγάλο από εδώ και ένα μεγάλο από εδώ. Στις οδηγίες έτσι το δείχνει, αλλά αυτό ναι, είναι ελεύθερο όπως θέλει ο καθένας να το φτιάξει. Εμένα δεν μου αρέσει ιδιαίτερα έτσι, οπότε το βάζουμε εδώ. Μπορεί να το γυρίσει κάποιος, αυτό εννοείται να το παντρέψει όπως θέλει, να το φέρει εκεί που το θέλει, γιατί βγαίνει πάρα πολύ ογκώδης φιγούρα. Είναι ένα display κομμάτι από μόνη της αυτή η φιγούρα με τόσα πλοκάνια και αυτά που έχει. Κοιτάξτε τη. Απλά κοιτάξτε τι ωραία φιγούρα με μόλις 5,90. Στο Bricklink να ψάξει να του δει κάποιος πρέπει να είναι πιο ακριβή αυτή η φιγούρα με όλα αυτά που έχει. Αυτά στα χέρια δεν ξέρω αν θα ήθελα να τα βάλω, αλλά και καλά έχει και πλοκάνια στα χέρια. Εδώ. Βλέπετε πόσο μεγάλη βγαίνει αυτή η φιγούρα μαζί με αυτά. Και άμα τα διορθώσουμε και αυτά, λίγο εντάξει, λίγο κομμάτια είναι, μπορεί να τα παίξει ο καθένας, να τα γυρίσει δεξιά, αριστερά ή όπως θέλει. Κοιτάξτε τι τούμπανη φιγούρα βγαίνει. Και πόσο μεγάλη σε σχέση με άλλες φιγούρες. Δηλαδή, αν τη στήσει κάποιος, πόσο όγκο θα πιάνει σε ένα γραφείο, ξέρω εγώ, ή σε ένα αυτό. Εδώ. Θέλω να κάνουμε τα πόδια του να είναι ίσια όμως. Κοιτάξτε τον. Είναι έτοιμο κομμάτι για ράφι. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα και μόλις τα 5,90 με το περιοδικό, όπου ναι, το περιοδικό έχει και Lego Comics και αυτά. Θα το δούμε και το περιοδικάκι. Τώρα λίγο τη φιγούρα θέλω να θαυμάσετε. Ένα πάρα πολύ ωραίο τεύχος όπου ναι, όσοι δεν το έχετε δει, δεν το έχετε πάρει ή δεν μπορείτε να το βρείτε σε περίπτωση, γιατί και εγώ κατά τύχη τα βρήκα αυτά να έχουν ξεμείνει και στο περίπτωση, γιατί είναι από το Σεπτέμβρη του 23 αυτά. Τα πήρα διαφορετικά, μπαίνετε στο newsstand και παραγγέλνετε. Ένα συμβιωτικό θέλει πάντα παρέα. Εδώ έχουμε, εντάξει, αυτός πρέπει να είναι ο Carnage. Κάτι που θα τον έχουμε σαν φιγούρα στο άλλο set που σας είπαμε, Daily Bugle, αν θυμάμαι καλά. Παγίδα, κόκκινο μαύρο χάος. Εδώ κάτι σαν σταυρολεξάκια. Επίσης, να, το set είναι αυτό, η Daily Bugle που σας λέω, που έχει πάρα πολλούς κακούς και είναι τούμπανο set που κάποια στιγμή θα το φτιάξουν. Γενικά έχω πάρει πάρα πολλά μεγάλα set και τον πύργο των Avengers έχω πάρει και το Sanctum Sanctorum για να φτιάξω κάτι έτσι της Marvel. Αλλά δεν υπάρχει χώρος για το που θα μπουν και δεν ξέρω πότε θα φτιαχτούν. Αλλά τα έχω σε Lego, τα έχω και κάποια στιγμή θέλω να τα δούμε. Εδώ έρχεται η Gwen να βοηθήσει. Εδώ δεν ξέρω αν αυτό, τα γεγονότα εδώ αυτού του comics παίζουν ρόλο στην. Γίνονται μάλλον στην στην Daily Bugle, γενικά στην Νέα Υόρκη εκεί σε κάποιο σημείο γίνονται. Αλλά βλέπετε είναι κομιξάκι Lego. Τι ξέρω γι' αυτόν. Εδώ έχουμε αραχνοφάκελος Ghost Rider. Θα ήθελα και μια φιγούρα του Ghost Rider σε Lego εδώ. Όχι και αυτά ωραία, αλλά έστω ένα περιοδικό που να έχει το mini figure του Ghost Rider θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε και αφίσες μέσα εδώ. Μια αφίσα είναι αυτή. Τώρα εδώ για να βγάλει κάποιος προσεκτικά αυτές τις αφίσεις π.χ. με μια τσιμπίδα θα κάνει λίγο τη σύραψή τους, εδώ τη σειραφή τους. Μάλλον εδώ πέρα το σειραπτικό αυτό, για να ανοίξει και να μπορέσει να βγάλει να μην σχίσει τις σελίδες. Δηλαδή, και αυτό με τον Miles Morales, ωραίο. Αλλά νομίζω εγώ θα ήθελα αυτό για να το βάλω. Αν στηθεί κάπου η Daily Bugle, να είναι αυτό από πίσω. Το Lego Spider-Man η αφίσα. Γιατί βλέπετε, Lego Marvel, Spider-Man και αυτά είναι μια πάρα πολύ όμορφη αφίσα. Νομίζω θα κρατούσα την πίσω, όπου έχει τον Spider-Man με όλους τους κακούς. Ένας νέος αραχνοήρωας. Εδώ μπορούμε να το βάψουμε μόνοι μας. Να φτιάξουμε το δικό μας αραχνοήρωα. Βλέπετε πόσο μεγάλο είναι και πόσα πραγματάκια έχει μέσα. Δραστηριότητες αυτά, ξανασυνεχίζουμε στο comics μέρος δεύτερο, βλέπετε. Πέρα από τις δραστηριότητες και από αυτά έχει και το κομιξάκι που είναι πάρα πολύ ωραίο και μου αρέσει γιατί είναι comics σε Lego μορφή. Είναι Lego Spider-Man σε comics. Να και ο Peter Porker, πώς τον λέγανε ο Spider-Ham. Μοχθηρές σκιές, κρυφή κωδική. Εδώ εντάξει ποιος είναι και καλά καθένας. Ένα Green Goblin π.χ., Mysterio, Dr. Octopus και αυτά, Venom. Εδώ σελίδα 6, σελίδα. Εδώ είναι τι τα περίοδο. Λύσεις. Εδώ είναι οι λύσεις. Εδώ στα βόλεξα και αυτά. Εδώ και άλλη διαφήμιση από την Anubis και τέτοια. Πάρα πολύ ωραίο περιοδικά. Και εντάξει, πίσω μας διαφημίζει και ένα της Lego Technique. Ας πούμε είναι αυτό. Όπου είναι κάποιο NASA, εντάξει, το Mars Rovers NASA. Πολύ ωραίο set. Πάρα πολύ ωραίο set. Αποκλειστικό comics. Αυτά με το πρώτο comics που βρήκα τουλάχιστον εγώ και πήρα, που στην παρούσα φάση εντάξει μας το λέει τεύχος 2. Πήρα όμως μετά εννοείται βρήκα και το τεύχος 1, όπου εννοείται μας έχει τον Spider-Man. Αυτό βγήκε 11 του 22. Γι' αυτό λέω ότι μάλλον εδώ γίνεται επιλογή για το ποια τευχάκια έχουμε. Και τα πιο παλιά πακετάκια, φακελάκια μάλλον είναι αυτά, έτσι είναι τα foil, έτσι τα έλεγε. Πιο μετά η Lego, επειδή εντάξει λόγω για το περιβάλλον και γι' αυτά ξεκίνησε να τα κάνει χάρτινα τα σακουλάκια της και δεν είναι διόλου άσχημο αυτό. Εδώ βγαίνανε foil ας πούμε. Αυτό βγήκε τον 11 του 22. Η τιμή εντάξει ήταν 1 ευρώ κάτω, μετά όλα ανέβηκαν, ήταν στα 4,90. Ακόμα πιο τούμπανη τιμή. Δηλαδή σκεφτείτε στα λεπτάκια να μας βγαίνανε
στα 4 είναι, δηλαδή 10 ευρώ στους 10 στρατιώτες. Είναι ένα ποσό, δηλαδή 2 τέφη παραπάνω. 2 στρατιωτάκια παραπάνω. Και σε μεγάλες ποσότητες αυτή η διαφορά φαίνεται. Τώρα σε μια ποσότητα, σε μια φιγούρα Klein δεν κάνει τόσο διαφορά. Λοιπόν, εδώ έχουμε αυτό το φακελάκι, 1 προς 1 που λέμε. Εδώ δεν νομίζω να μας έχει πολλά. Μας έχει τον ιστό του, όπου έχω ξαναδεί τέτοιο ιστό στις άλλες φιγούρες που είχαμε δει. Στα Lego, στα minifigures, στο series, το πρώτο νομίζω. Ήταν που είχε τον Spidey. Το δεύτερο δεν θυμάμαι. Να δούμε λίγο τη φιγούρα μας, όπου θα έχει και ιστό. Λογικά. Αλλά καλό κλείσιμο, ρε. Δεν ανοίγει εύκολα. Θέλει ζόρι, κοίτα. Θέλει το ζόρι του, γιατί δεν ανοίγει καθόλου εύκολα. Έλα ρε. Έλα. Σχεδόν άνοιξε. Πόπο κόλλα. Πόπο κλείσιμο. Ναι, εδώ δεν έχουμε τόσα πολλά όπως π.χ. έχει ο Venom. Και αυτά, έχει τον Spidey. Όπου σαν φιγούρα δεν ξέρω αν είναι ακριβώς αυτή που έχουμε π.χ. στο set της Daily Bugle. Είναι πιο πίσω φιγούρα και αυτά. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να είχε και πριν στα πόδια. Δεν θυμάμαι αν είχε πριν στα πόδια ή όχι. Η φιγούρα που είχαμε δει τελευταία από τον Spidey, αν είχε ή όχι. Γιατί πριν στα πόδια δεν βλέπω κάποιο δίχτυ κάτι. Αυτά στα πόδια του. Τα πόδια του, το κάτω κομμάτι είναι μπλε. Πάνω όμως έχουμε και πριν στα χέρια. Πολύ ωραίο αυτό. Έχουμε κανονικά ιστό εδώ στα χέρια. Και εδώ εντάξει μαζί με τους χιλιακούς του και την αράχνη στο κέντρο. Το κεφάλι του πάρα πολύ ωραίο. Εδώ πέρα αυτά. Πίσω την πιο μεγάλη αράχνη. Θα ήθελα και ένα πριν στα πόδια. Αλλά όχι, εντάξει, είναι ένα πολύ ωραίο φιγουράκι. Και έχουμε εννοείται και ιστό, που τον ιστό είτε μπορεί κάποιος να τον βάλει να τον κρατάει εδώ, είτε μπορεί να τον βάλει να το πιάνει από τη μέση κάπου εδώ. Και τώρα που έχουμε και αυτόν τον Spidey, είμαστε έτοιμοι, είναι έτοιμος να τις παίξει με τον Venom δίπλα-δίπλα. Εδώ, έλα. Να αναδαστήσουμε κάποια αυτά να φαίνονται, αλλά δεν θέλω να μας χαλάσουν την εμπειρία του ξεφυλίσματος του περιοδικού. Ο Venom εντάξει μπορεί να κάνει λίγο στην άκρη, γιατί πιάνει ειλικρινά πάρα πολύ όγκο, για να μπει και ο Spider-Man εδώ, γιατί έχουμε και άλλες φιγούρες. Εννοείται να δούμε. Λοιπόν, όχι, αυτό δεν νομίζω να γίνει. Δεν νομίζω να μας βοηθήσουν εδώ ιδιαίτερα. Να τους βάλουμε πάνω να τους βάλουμε δεν θα φαίνουμε εξαπλωτά. Κάπου εδώ, όχι, δεν θα φαίνονται. Οπότε βγαίνουν από το πλάνο για λίγο. Θα τους βάλουμε πάλι μετά στο πλάνο για να μπορέσουμε να παίξουμε μπαλίτσα εδώ. Ο κόσμος Spider, Ghost Spider, Gwen Stacy. Γιατί δεν είναι Ghost Spider, Spider Heroes, ο Peter Parker, Νάτος. Spider-Man, αλλά ο Miles Morales. Και έχουμε από κάτω και τους κακούς. Βλέπετε, Dr. Octopus, Green Goblin, Mysterio, Sandman, ο Venom. Εντάξει, μας έχει και τα ονόματά τους. Εννοείται. Καλώς ήρθες, γιατί είναι και το πρώτο περιοδικό, έτσι το κάνανε. Αραχνοsudoku. Δεν ξέρω τώρα αν εδώ βγήκαν και έτσι έξω εδώ ποιο είναι το νούμερο. Γι' αυτά δεν ξέρω, δεν το ψάξα τόσο για το Star Wars που το ψάξα, γιατί θέλω ότι έφυγε από εκεί. Εκείνο είδα ότι είναι το πολύ μετά, ας πούμε. Είναι το πρώτο Αραχνοsudoku. Έχουμε εδώ τα κουιζάκια και αυτά που είπαμε. Αυτοσχέδια. Στολές του Spidey. Εδώ πέρα αυτοσχέδια, η κλασική Iron Spider, υπέρτατη. Θα ήθελα μια φιγούρα του Iron Spider. Ψέματα να μην σας πω. Όλα για τον Peter Parker. Έχουμε ένα λαβύρινθο. Εδώ ένα κουιζάκι. Ένα σταυρόλεξο μάλλον. Ο Sandman τα σαρώνει. Και σου λέει ποιους μπορείς να δεις. Αν μπορείς να βρεις τους ήρωες που είναι, ξέρω εγώ. Αλλά ναι. Σας κάνουμε σκονδόν μας στολή. Εδώ θα φτιάξουμε το δικό μας. Αραχνοστολή. Δικιά μας αραχνοστολή. Πολύ ωραίο και αυτό. Και εδώ πάμε στο κόμιξ. Ο Peter Parker γυρίζει σπίτι μετά από μια συνηθισμένη μέρα στο σχολείο. Εντάξει, αυτός πρέπει να είναι ο JJJ, Jonah J. Jameson, πώς τον λέει. Ο Ghost Rider, εδώ για κάποιο λόγο έρχεται ο Ghost Rider και δεν ξέρω γιατί τους ψιλοπαίζουν λίγο με τον Ghost Rider. Και ο Venom έρχεται με ένα δικό του αμαξάκι, ας πούμε, κάτι έτσι. Εντάξει, το κάνανε πιο Lego, έχει γίνει πιο Legoποίηση εδώ. Εδώ είναι ο Grip Goblin και αυτός είναι ο Hobgoblin. Οκ. Παίζει ρε εσείς, Iron Venom, αγριόχειρος, ναι, αλλά αυτά είναι ωραία. Τα Venomized εδώ είναι πάρα πολύ ωραία, ο Venom έπαιρνε τον έλεγχο. Το Venomized, αυτό δεν ξέρω αν έχει βγει αυτή η φιγούρα, Venomized Iron Man, αλλά ναι, πάρα πολύ ωραία φιγούρα, θα ήθελα να την δω σίγουρα. Τι ξέρω για αυτόν. Παίζει εδώ στον αναχνοφάκελο, μετά στο επόμενο τεύχος να μας δίνει αυτό που δείχνει εδώ. Π.χ. στο άλλο που είχε τον Ghost Rider, μπορεί στο επόμενο να ήταν ο Ghost Rider, δεν ξέρω. Λέω, εδώ τι αφήσεις έχουμε, και αυτή πολύ ωραία αφίσα. Αλλά δεν μ' άρεσε που το έχει στα ελληνικά. Αισθήσεις αυτά δεν μ' άρεσε που το έχει στα ελληνικά. Το άλλο το προτιμώ που το έχει στα αγγλικά. Και αυτό όμως πρόσεχε, αραχνοαισθήσεις. Η μετάφρασή του δεν μ' άρεσε ιδιαίτερα. Και εδώ έχουμε μετάφραση. Εδώ όμως, εδώ δεν βλέπω κάτι.
να γράφει. Γι' αυτό θέλω να κρατήσω και εκείνη. Όχι και εδώ, ναι. Πραγματικά μισούν τις αράχνες, ναι. Και εδώ σε όλα γράφει. Σε όλα γράφει και από κάτι ελληνικό, γιατί έχει πέσει μετάφραση. Ναι, αυτό. Διαφημισούλα από την Anubis, σώσει την πόλη. Green Goblin για αυτά, για το πώς θα φύγει. Βλέπετε πόσα πραγματάκια έχει. Γιατί είναι γεμάτο περιοδικό, δεν είναι μόνο ξέρεις με 5 σελίδες κόμιξ και αυτά. Έχει πολύ πράγμα. Έχει πολύ πράγμα, δηλαδή και ένα παιδί να αφιερώσει χρόνο εδώ και εμείς το ξεφυλίζουμε λίγο και είναι καθαρά θέμα συλλογής για τη φιγούρα. Αλλά ναι. Μυστηριώδες μυστέριο. Ναι. Okay. Ασταμάτητη αραχνοδράση. Πω, τι ωραίες φιγούρες. Έναν Iron Spider θα ήθελα. Gwen θα έχουμε στο άλλο το set που σας είπα. Νομίζω και Μυστέριο έχει στο άλλο το set που σας είπα με την Daily Bugle, τον ουρανοξύστη. Και εδώ μας διαφημίζει παιδιά από Ninjago. Ninjago, δεν ξέρω που είναι ο τόνος ακριβώς. Δεν μ' άρεσαν ποτέ τα Lego αυτή η σειρά. Αλλά ναι, βλέπω πουλάει πάρα πολλοί κόσμος τα γουστάρει, τα παίρνει τα set αυτά και περιοδικά βλέπω πάρα πολλά σε Ninjago. Αυτό τώρα π.χ. είναι multipack με κάρτες, αλλά έχει και άλλα περιοδικά που έχουν και φιγούρες όπως είναι αυτά. Οπότε μπορείτε να το ψάξετε και αυτό. Πάμε τώρα στα Marvel, όπου ξεκινάμε με το τέφος 1, ναι, που μας έχει τον Iron Man. Αυτό μας λέει πότε βγήκε, Μάρτιος του 22. Κοιτάξτε εδώ πόσο πίσω πάμε, Μάρτιος του 22, ενώ το δεύτερο βγήκε Μάιος του 23. Βλέπετε, ένα χρόνο μετά. Οπότε τα βγαίνουν πάρα πολύ αργά. Ελπίζω να βγαίνουν πιο σύντομα, να αρχίσει να βλέπει ο κόσμος και να τα μεταφράζει, να τα φέρνει πιο σύντομα. Εντάξει, δεν ξέρω και αυτό φαντάζομαι θα παίρνει χρόνο, ξέρεις, να πάρει τις άδειες αυτού του περιοδικού ή κάτι, μετά να το μεταφράσει. Δεν είναι και πιο γρήγορη διαδικασία, θέλει το χρόνο του. Αλλά ναι, δηλαδή με τα διαδικαστικά δεν ξέρω τι και πώς. Αλλά οκ, αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο set, πάρα πολύ ωραία φιγούρα, γιατί έχουμε ένα τούμπανο Iron Man, η φιγούρα του είναι πάρα πολύ όμορφη και μας έχει όλα τα extra set. Αυτή η φιγούρα δηλαδή την παίρνει κάποιος έτσι για να την έχει, παίρνει και μια ακόμα για να την βάλει σε ένα set του, γιατί έχει τα πάρα πολύ ωραία εφέ. Έχει τα πάρα πολύ ωραία εφέ να βάλει στον Iron Man, για τα χέρια του, για τους αντιδραστήριες του, τα πόδια του και αυτά. Όπου μένει να τα ανοίξουμε να τα δούμε. Πες μου ότι θα ανοίξει λίγο πιο εύκολα. Σιγά που θα ανοίξει πιο εύκολα. Α, έλα ρε φίλε. Πες να το είχε και άλλος αυτό. Όχι, αυτός δεν το είχε σίγουρα αυτό. Να ανοίξει έτσι. Αυτό μπορούμε να το ανοίξουμε. Μάλλον, άμα δεν έχει και την πιο τούμπανη κόλλα. Ναι, μπορούμε να το ανοίξουμε έτσι, βλέπετε. Και μπορεί κάποιος να το κρατήσει μετά αυτό, να το ξανακλείσει. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Απλά το ναι, ρε φίλε. Κοιτάξτε εδώ. Όλα αυτά τα set μας τα έχει έτσι. Πάρα πολύ όμορφο. Έλα. Για να βγάλουμε και τον Τόνι. Τώρα δεν ξέρω ποια είναι ακριβώς αυτή η φιγούρα του. Έχει όλα καλή και όλα κόλλησαν τα κομμάτια εδώ πάνω. Αλλά ναι. Τώρα νομίζω ότι τα βγάλαμε όλα. Δεν ξέρω π.χ. μπορώ να συγκρίνω μετά αυτή τη φιγούρα όταν ανοίξουμε το Avengers Tower. Αν είναι π.χ. ο ίδιος, η ίδια φιγούρα του Iron Man και αυτά. Γιατί είναι μια πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Βλέπετε έχει print και στα πόδια και πίσω πολύ ωραίο print. Δύο κεφάλια όπου ναι, το ένα θα είναι το Tony Stark, το άλλο θα είναι αυτό όπου θα έχει την και καλά το Jarvis, το μπλε όπου φαίνονταν όπως φαίνονταν η μάσκα του από μέσα. Όπως είναι, για να βάλουμε τη μάσκα του. Η μάσκα του δεν ανοίγει. Πιο παλιά βγαίνανε μάσκες όπου ανοίγανε το Iron Man. Πλέον νομίζω πως όχι, αλλά ναι ρε φίλε, κοιτάξτε τον τι όμορφος που είναι. Κοιτάξτε τι όμορφη φιγούρα είναι απλά αυτή. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Με το κράνος του αυτά είναι ο Iron Man. Σε αυτόν του κράνος δεν βάζουν τρύπες. Στους κλόνους όλων τα κράνη των κλόνων και των troopers έχουν τρύπες. Εντάξει, για να βάλει κάποιος τα visor ή αυτά, αλλά θα ήθελα να πηγαίνει επιλεκτικά. Εντάξει, επειδή έτσι έγινε το καλούπι και για πιο οικονομικούς λόγους λογικά έχουν όλα τρύπες. Αλλά ναι. Κοιτάξτε τι όμορφη φιγούρα που είναι ο Iron Man. Και τώρα κάτσε να δούμε τι μας προτείνει εκεί να κάνουμε. Αυτό δεν ξέρω αν το έχει εδώ. Μπορούν να μπουν όλα αυτά. Να έχει μείνει μέσα φιγούρα υπερδυνά, όχι. Να έχει μείνει μέσα κάνα πλαστικό. Δεν ξέρω. Ποια μας δείχνει να βάζουμε στα πόδια του. Ωραία φίλε. Κοιτάξτε εδώ εφέ που μπορούμε να τον βάλουμε να κάνει. Έχει πάρα πολύ ωραία εφέ. Σαν φιγούρα. Να τον βάλουμε δηλαδή να κάνει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Για κάτω για τα πόδια του. Π.χ. βάζουμε αυτό. Όχι, το θέλω από την άλλη μεριά. Να είναι. Θέλω να είναι από εδώ. Αυτός εντάξει παίζει να μπει στο Avengers Tower και η φιγούρα αυτή να μην μπει ακριβώς, να το κρατήσω αυτό σαν φιγούρα. Αυτά τα σετάκια σίγουρα θα χρειαστούν. Και πολύ ωραίο set αυτό για να τα πάρει κάποιος να τα έχει αυτά και για άλλες φιγούρες γενικά, για να τα έχει για εφέ τέτοια. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουν βγει, σε πόσα set και αυτά. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Από αυτό το τέφος μπορεί να ξαναβάλω κανένα.
Γιατί είναι αυτά τα εφέτα χρειαζόμαστε. Αυτά τα εφέτα χρειαζόμαστε. Αυτό τώρα θα ανοίξει εύκολα κάπως έτσι. Για να βάλουμε κάτω, πια μας δείχνει να βάζουμε. Κάτω μας δείχνει να βάζουμε αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι όποιο θέλει μπορεί να βάλει ο καθένας, αλλά και καλά για να φανεί η ακτίνα του. Έλα. Μήπως είναι να βάλουμε το πιο χοντρό. Όχι, το πιο χοντρό πρέπει να είναι για πάνω. Ναι, απλά το θέλουμε να βγαίνει έτσι. Έκανα εγώ λάθος με τον τρόπο που το έβαλα. Αυτό για να είναι πιο χοντρό και καλά να βγαίνει εδώ. Βλέπετε πως κάνει το κομμάτι του εφέ και καλά εδώ που εκτοξεύει. Τώρα αυτό το κομμάτι, αν κάποιος δεν το θέλει, μπορεί να το κόψει. Αλλιώς είναι έτσι για να μπορέσει να το κουμπώσει κάπου αλλού και αυτά. Να μπορέσει να τον βάλει κάπου αυτό να κουμπωθεί για να κάτσει. Γιατί έτσι δεν ξέρω αν θα στηριχτεί. Μπορεί και να στηριχτεί άμα το βρεις ακριβώς. Αλλά τι να έχει. Μπορούμε να του βάλουμε κάτω. Ναι. Αλλιώς του βάζεις κάτω δύο τέτοια. Και να στηρίζεις μετά σε αυτό. Το στηρίζεις μετά σε αυτά. Σε αυτά νομίζω θα μπορέσει να στηριχτεί. Ναι. Σε αυτά μπορεί να στηριχτεί. Όχι και τέλεια. Αλλά ναι. Μπορεί να στηριχτεί. Βλέπετε. Για να φαίνεται και καλά ότι είναι. Ότι εωρείται ο Iron Man ή κάτι τέτοιο. Αν και αυτά θα μας χρειαστούν για άλλους λόγους. Για να φτιάξουμε εδώ την ακτίνα. Ένα είναι αυτό. Αυτό θα το ήθελα σε μπλε. Αλλά εντάξει, είναι ένα χρήσιμο κομμάτι και αυτό, γιατί μπορεί κάποιος να το βάλει. Πώς το λένε. Να το βάλει κάπου για να κρατάει κάτι άλλο. Κάποια άλλη φιγούρα του ή κάτι. Γιατί είναι ένα διάφανο κομμάτι έτσι πάρα πολύ ωραίο. Και καλά ότι εκτοξεύει κάτι, ξέρω εγώ. Ένα είναι εδώ. Ωραία, έχει και πόσα κομμάτια. Ένα είναι και καλά ότι βγάζει αυτό από το χέρι του. Από αυτό στην προκειμένη θα το ήθελα μπλε για τον Iron Man. Ένα είναι αυτή η ακτίνα. Ένα είναι π.χ. αυτές οι φλόγες, όπου μπορούμε να τις βάλουμε και στα δυο του χέρια και καλά να τις και καλά αυτό που κάνει το χέρι του, ρε παιδί μου, ότι είναι ότι βγαίνει η ακτίνα από το χέρι του. Βλέπετε, πάρα πολύ ωραίο. Και έχει και άλλα έξτρα κομμάτια. Όπα ρε, να το βάλω ανάποδα. Εδώ. Και έχει και άλλα έξτρα κομμάτια. Εδώ έχει αναλλακτικά για τα πόδια του για να έρθει ακόμα πιο ψηλά, ξέρω εγώ. Εντάξει, και στο χέρι του μπορεί κάποιος να το βάλει αυτό, αλλά ναι, θέλω τα ακόμα πιο τούμπανα για να είναι το turbo. Βλέπετε. Τι ώρα τον έχουν κάνει και μας μένουν άλλα πόσα κομμάτια. Και αυτό εδώ, ας πούμε. Όπου αυτό μπορεί να το βάλουμε κάπου στη μέση από εδώ, για να δείξουμε ότι και καλά έχει ακόμα πιο τούμπανη ακτίνα. Όχι. Περίμενε, μπορούμε να το βάλουμε, νομίζω, όχι, έτσι δεν θα μπει. Εδώ. Μάλλον θα χρειαστούμε δεύτερο τέτοιο. Μάλλον θα χρειαστούμε ένα δεύτερο τέτοιο, ναι. Μετά αυτό και θα μπει το άλλο όμως. Μετά μπορεί να μην μας μπει το άλλο. Θα μπει. Κάπως έτσι. Για super ultra ακτίνα, ξέρω εγώ, ή την πιο μικρή ακτίνα και να μείνει εδώ. Αν και νομίζω όχι, ότι θα μείνουμε στο προηγούμενο κομμάτι. Θα μείνουμε σε αυτό όπως ήτανε. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα και ένα τέφος όπου αξίζει, γιατί έχουμε όλα αυτά τα κομμάτια όπου ήδη τον έχουμε ντύσει λίγο. Ήδη έχουμε βάλει κάποια κομμάτια πάνω εδώ και μας έχουν περισσέψει και άλλα κομμάτια. Αυτό άνετα το ξαναπαίρνω. Αυτό το σετ θα το ξαναπάρω μόνο και μόνο για αυτά. Δηλαδή αξίζουν εδώ τα 5,90 μόνο για όλα αυτά. Γιατί σου δίνει αρκετό πλαστικό και τη φιγούρα του Iron Man. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Κάνει όμως στην άκρη για να δούμε, γιατί π.χ. μας δείχνει και εδώ το σπάει ότι μπορείς να τον βάλεις με διάφορα. Βλέπετε εδώ μπορείς να το βάλεις π.χ. να το κρατάει αυτό στο χέρι, με απίθανα ενεργειακά τουβλάκια. Πάρα πολύ ωραίο σετ. Λοιπόν, συνεχίζω σε μια από τις μέσα από τις σκουλικότρυπες. Για το πώς να βγει εδώ είναι η Captain Marvel, ναι. Η απόλυτη διάλυση. Εκπαίδευση με την μαύρη χείρα και το Hawkeye. Ωραία σετ. Ωραία σετ, όπου στο σετ που σας είπα τον Avengers, τον πύργο που έχουμε βάλει, θα έχει πολύ πράγμα από αυτούς μέσα και κάποια στιγμή θέλω και να το φτιάξω πάρα πολύ, αλλά πρέπει να κάνω ένα χώρο για να μπει. Και εδώ έχουμε τους Avengers, έχουμε και τον Rocket και τον Groot, τον Hulk, εδώ Star-Lord, του Chris Pratt θα έλεγα, ναι, αλλά είναι ο Star-Lord, τον Drax, ο ηθοποιός είναι ο Chris Pratt και εδώ τι βλέπει. Όχι, είναι στο διάστημα, εδώ πρέπει να είναι που τον σώσανε. Εδώ πρέπει να είναι που σώσανε τον Iron Man. Που οι άλλοι ψάχναν να δουν που είναι και αυτά, πρέπει να είναι εκεί στη φάση του Endgame, δεν ξέρω.
Δεν ξέρω, ανταλλαγή ηρώων. Εντάξει, μπορεί και όχι. Να κάνουν ανταλλαγή ηρώων, άφησαν τον Groot και τον Rocket και να πήραν τον Iron Man. Ή κάτι, δεν ξέρω. Captain America. Lego Avengers. Πες μου ότι δεν γράφεις κάτι σε ελληνικό εδώ ή κανιά μετάφραση. Ναι, εντάξει. Υπερομάδα κατασκόπων. Λογικά έπρεπε να το κάνουν αυτό, δεν ξέρω. Και ο Captain εδώ ωραίος, να βγαίνει και καλά μέσα από την ασπίδα του. Αγαπημένος εξοπλισμός και τέτοια. Ναι. Βραχικύκλωμα, αρχεία. Εδώ έχουμε ένα circuit όπου είναι εντάξει πώς θα μπεις. Πώς θα βγει. Υπερδυνάμεις, μάθε για αυτές, δύναμη, τεχνολογία, ταχύτητα, έλεγχος του καιρού, ρηπές, έλεγχος του καιρού. Όχι, το κεραυνό εδώ λίγο, ναι, δεν είναι και η Storm ας πούμε εδώ, αλλά όλες οι δυνάμεις, ρηπές ενέργειας. Εδώ πάλι συνεχίζουμε το κομιξάκι μας, όπου είναι όμορφο, είναι ωραίο και μου αρέσει αυτό που βλέπω γιατί είναι Lego. Είναι Lego Comics. Μακάρι να βγουν κι άλλα, να βγαίνει πιο σύντομα αυτό το περιοδικό, πιο συχνά μάλλον το θέλω. Εδώ βάζουμε το καθένα που μπαίνει και καλά σαν παζλάκι. Ναι. Avengers και εδώ πίσω έχουμε ένα διαφημιστικό ας πούμε της Anubis για τα graphic novels που έχουν μεταφραστεί. Ένα καιρό βλέπαμε και τα Anubis Box και αυτά. Μετά με το My Box που είχαμε δει πραγματάκια. Είναι πολύ ωραίο. Εδώ πίσω πάλι κλασικό διαφημιστικό για τα Lego Ninjago. Τα περιοδικά που έχουν τα trading card games. Εδώ έχουν κάρτες. Αλλά υπάρχει τέτοιο περιοδικό που σας είπα με Ninjago που έχει κανονικά και φιγούρα εννοείται. Πάμε σε αυτό. Όπου εδώ είναι το τεύχος 2. Απλά εδώ τι έγινε, βλέπετε πίσω πήρε λίγο. Δεν έγινε πολύ καλή εκτύπωση. Αλλά εντάξει, παίζει να μπει και το άλλο μπροστά ή η σελίδα είναι έτσι, δεν ξέρω. Βλέπετε αυτό πρέπει να είναι πίσω εδώ και δεν έχει ολοκληρωθεί όλο εδώ νέο. Εδώ δεν μπήκε το τεύχος 2. Αλλά αυτό είναι το τεύχος 2. Έχουμε τον Black Panther μαζί με ένα μπιλντάκι που και αυτό είναι ωραίο γιατί μας έχει τουβλάκια εδώ. Δεν έχουμε μόνο φιγούρα, π.χ. σε σχέση με αυτό. Δηλαδή το πιο light από όλα νομίζω είναι εδώ αυτός ο Spidey. Και ο άλλος και ο κλόνος θα είναι light. Λόγω ότι ναι, είναι μόνο κλόνος. Αλλά αυτά που έχουν παραπάνω τουβλάκια αξίζουν παραπάνω, συμφέρουν παραπάνω. Γιατί έχουν και παραπάνω τουβλάκια στην ίδια τιμή. Έχεις παραπάνω πλαστικό. Όπου εντάξει, πάντα τα τουβλάκια χρειάζονται είτε για κάποιο mock build, για κάποιο δικό μας build, για οτιδήποτε. Και αυτό έτσι ανοίγει. Μπορούσα να ανοίξω και τον Venom έτσι και δεν το έκανα. Όχι. Γιατί ρε εσείς. Μόνο στους Avengers το έχουν κάνει αυτό το πολύ ωραίο κλείσιμο. Και με στεναχωρούν. Εντάξει, τώρα αυτό που είναι χάρτινο μπορεί και να σκιστεί να μας μείνει στο χέρι, αλλά με λίγο υπομονή μπορεί και να καταφέρουμε να το ανοίξουμε. Έλα μωρέ. Γιατί έχουν καλή κόλλα, δεν χρειαζόταν καν τόσο τούμπανικο, αλλά εντάξει, θα έπιανε και λίγο να έβαζαν. Εδώ μπήκε σιλικόνη τούμπανη ή κόλλα βασικά, αλλά ναι. Πολύ ενισχυμένη. Ωραία φίλε, εδώ έχουμε πολύ πράγμα από τουβλάκι. Πω αυτή παίζει να είναι πιο value φιγούρα. Γιατί έχει μεγάλα τουβλάκια. Και έχει κάποιο build τώρα και καλά του. Κάποιο σαν μηχανάκι ή κάτι του Black Panther. Εδώ στην πρώτη. Αυτό είναι που σας λέω, παιδιά, το New Stand. Αυτό είναι το New Stand που σας λέω, όπου έχει τα περιοδικά αυτά και μπορείτε να τα βάλετε παραγγελία. Μην μου τελειώσετε τους κλόνους. Κανονίστε, μην μου τελειώσετε τους κλόνους. Να χαρείτε. Το μόνο που σας ζητάω. Θερμή παράκληση. Εδώ. Τώρα, ο Μαύρος Πάνθηρας έρχεται. Φάκελος, τη τσάλα. Δεν νομίζω να είχε κάτι τέτοιο Black Panther ή να χρειαζόταν κάτι τέτοιο, γιατί είναι ο Black Panther. Αλλά βασικά να φτιάξουμε τη φιγούρα του Black Panther, όπου ναι, στα πόδια δεν έχει κάποιο print, αλλά κατευθείαν κεφάλι, ναι, δεν είναι ότι έχει μάσκα και πάνω κεφάλι και πάνω μάσκα, και αυτά είναι κατευθείαν κεφάλι, αλλά ναι, είναι ο Black Panther. Έχουμε και άλλο, έχουμε και πάνω κομμάτι εννοείται, σαν, όχι κέρατα, τα αυτάκια του, αν κάποιος το βάλει αυτό μπροστά, φτιάχνει τον Batman, αν το βάλει πίσω, φτιάχνει τον Black Panther. Δεν ξέρω αν μ' άρεσε ιδιαίτερα αυτό πάνω ή πως αλλιώς θα μπορούσα να το κάνω στο κεφάλι κομμάτι και παρά να βάζουμε αυτό το κομμάτι σαν να φοράει καπέλο, κάτι δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε. Κάτι δεν μ' άρεσε που βάλαμε αυτό το πάνω κομμάτι, αλλά ναι, σαν να είναι καλλιτέχνη ζωγράφος και να φοράνε οι ζωγράφοι σαν τραγιάσκα που είναι, πώς τον λένε, δεν ξέρω, τον μπερέ, και να έχει τα κέρατα, τον Black Panther, δεν ξέρω, κάτι δεν μ' άρεσε, τον προτιμούσα χωρίς αυτά, αλλά δηλαδή δείτε και εδώ πως φαίνεται. Αλλά ωραία φιγούρα του Black Panther. Και πάνω, εντάξει, μαύρα χέρια, μαύρα πόδια. Ναι, στη στολή έχει μόνο δουλίτσα. Στο τόρσο κομμάτι, στο θώρακά του. Σε αυτό το κομμάτι. Αλλά ναι, αλλά να φτιάξουμε και λίγο αυτό το μπιλντάκι που έχει. Γιατί έχουμε ένα mini build. Και από τουβλάκια έχει πράγμα. Εδώ αυτό το σετάκι.
Κοιτάξτε εδώ. Είναι Lego εννοείται, είναι αυθεντικότατα Lego κομμάτια, γιατί όχι είναι Anubis παίρνει τις φιγούρες από τη Lego και τα δικαιώματα και αυτά και μεταφράζει το περιοδικό. Φαντάζομαι κάπως έτσι δουλεύει η φασούλα εδώ. Δεν είναι ότι είναι μούφα τα κομμάτια, κανονικά όλα γράφουν πάνω το Lego και είναι, άμα ήταν μούφα κομμάτια θα φαίνονταν και από το πλαστικό τους και από τη μυρωδιά τους. Θα φαίνονταν από διάφορες φάσεις ότι ναι, δεν είναι original Lego το κομμάτι μας. Πάντα όταν είναι μεμονωμένα όμως ένα stud, πάντα δηλαδή με ενοχλεί που δεν μπορώ να τα ισιώσω, που θέλει ίσιωμα εδώ. Αυτό. Αλλά όπως είναι τώρα έχουμε και ένα mini κομμάτι σαν cockpit εδώ να το πούμε. Ναι, και αυτά τα κομμάτια ναι, μπορούμε να βρούμε και άλλες χρήσεις για αυτά. Και σίγουρα ακόμα ένα τεύχος που αξίζει, γιατί έχει αρκετά πλαστικά. Έχει αρκετά πλαστικά κομμάτια και μου αρέσει αυτό. Εδώ πίσω βάζουμε αυτό, μετά εδώ θα βάλουμε αυτό. Και μας έχει ένα κομμάτι και καλά για την ουρά αυτού του σαν μηχανακίου που είναι. Και αυτά, δυο και δυο τέτοια όπου το θέλουμε από αυτή την γωνία. Απλά επειδή είναι με ένα stud αυτά τα κομμάτια, ρε, που έκανα βλακεία, ευτυχώς όχι πολύ μεγάλη βλακεία όπου διορθώνεται. Έπρεπε να βάλουμε το άλλο μοβ από εδώ πάνω, εδώ, και πάνω σε αυτό το μοβ θα μπει αυτό, και εδώ δεν ξέρω γιατί χρειάζονταν το μοβ, απλά για να σπάσει η μαυρίλα. Θα το ήθελα μαύρο, εντάξει, Black Panther, ναι, οκ, τέλος πάντων. Και εδώ αυτά βάζουμε όπου ο τρόπος που θα μπουν θα θέλω να είναι μαζί. Εδώ είναι δηλαδή το ίδιο τέτοιο, έτσι. Έξτρα τέτοιο είναι αυτό, να δώσει έξτρα λεπτομέρεια. Όχι, βλέπετε ότι δεν είναι μαζί, το έχω βάλει ανάποδα, οπότε βγάζουμε το ένα, γιατί πρέπει να είναι και αυτά διαφορετικά μεταξύ τους. Εδώ, έλα, πρέπει να έχουν μια μήνυ διαφορά μεταξύ τους, οπότε θέλω να τα βάλω για να τα βάλουμε μαζί. Βλέπετε που δεν είναι τα ίδια. Ναι, αυτό είναι. Και πάνω θέλουμε, τη γωνία τη θέλουμε δηλαδή κάτω να είναι. Οπότε εδώ, κάπως έτσι. Τι ωραίο μπιλντάκι εσείς για μια φιγούρα. Δηλαδή κοιτάξτε εδώ πόσο δουλίτσα είχε αυτό το τεύχος. Πολύ τούμπανο τεύχος. Πολύ τούμπανο τεύχος, γιατί έχουμε ολόκληρο μπιλντάκι. Εδώ τόση ώρα φτιάχνουμε αυτό. Και μετά εντάξει βάζουμε πάνω το Black Panther, όπου ναι, δεν νομίζω Black Panther να χρειάζεται κάτι τέτοιο. Αλλά οκ, έχει και καλά ένα μίνι, εδώ ένα μίνι πίνακα ελέγχου, ας πούμε, σαν οθόνη, σαν κουμπιά και αυτά. Αλλά κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Για ένα περιοδικό μόλις στα 5,90 ας πούμε, όπου έχει και κόμιξ, έχει και τη φιγούρα και έχει και όλα αυτά τα τουβλάκια για να φτιάξουμε αυτό εδώ το πραγματάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Όπου εντάξει δεν ξέρω καν αν το κρατήσω αυτό φτιαγμένο ή κάτι, γιατί ναι, έχει ωραία μαύρα τουβλάκια αυτά, οι πραγματάκια που θα χρειαζόταν σε κάποιο άλλο μόγκ ή κάτι. Αλλά ναι, δηλαδή εντάξει εδώ τώρα η όλη δουλειά, εμένα αυτό που θέλω είναι η φιγούρα του Black Panther. Γιατί δεν ξέρω αν έχω κάποιο άλλο set ή κάτι πάρω κάποια στιγμή που θα έχει φιγούρα του Black Panther, την αποκτήσαμε ας πούμε έτσι μέσα από αυτό. Πάρα πολύ ωραίο τεύχος. Value τεύχος γιατί έχει τουβλάκια. Αλλά εντάξει λέω, δεν με καίνουν τόσο αυτά τα χρώματα μαύρο, μοβ, τέτοια αυτά. Τα πιο τέτοια αυτά τα τουβλάκια που με καίνουν εδώ. Το Iron Man, όλα αυτά τα έξτρα χρειάζονται full στη Lego, γιατί μπορείς να ντύσεις και άλλες φιγούρες εδώ με αυτό. Λοιπόν, τώρα αφού τελειώσαμε τη φιγούρα μας και το μηχανάκι, το βεσπάκι του Black Panther, μπορούμε να κάνουμε μια βολτίτσα και στο περιοδικάκι. Κοσμική διαδρομή εκτός ελέγχου, πάλι έχουμε λαβύρινθο και τέτοια. Βρες τον στόχο. Λέξεις σπάσω, τι είναι λέξεις σπάσω. Οκ, σαν σταυρόλεξο αυτό. Συνεχίζουμε με το κομιξάκι. Εδώ έχουμε και τον Black Panther. Εδώ τι κάνουμε, κάποια ληστεία. Έχουμε την AIM. Εδώ είναι η AIM. Οκ. Avengers. Ο Stark εδώ κάτι να λέει. Βλέπετε που έχουμε. Όλοι έχουν τέτοια. Όλοι έχουν τα καινούργια ανεμόπτερα που έφτιαξαν η τέλεια για να γλιτώνει το μποτιλιάρισμα στη Νέα Υόρκη. Οπότε αυτά τα φτιάξε. Αυτό το φτιάξε ο Stark. Από ό,τι φαίνεται. Και το λέει ανεμόπτερο. Και είναι για να κάνουν βόλτες έτσι. Τη Νέα Υόρκη. Έλα ρε φίλε.
Δηλαδή δίνει και αξία μέσα σε αυτό. Φάκελος ήρωα νούμερο 2. Εδώ έχουμε τον War Machine, όπου ναι, θα ήθελα στο επόμενο τεύχος να δούμε τον War Machine, αφού εδώ κάτσε περίμενα να δούμε αν ισχύει αυτό. Στο προηγούμενο είχαμε τον Black Panther, για να δούμε αν αυτό το hint είναι, ισχύει αυτό το hint ή όχι. Σε ποια σελίδα είναι? Κάπου στη μέση. Πριν την αφίσα είναι κάπου, ναι, πριν την αφίσα είναι. Έλα. Εδώ, όχι. Άρα μάλλον δεν ισχύει αυτό που λέμε, ή μπορεί να ισχύει στα άλλα. Δεν ξέρω, και εδώ να έγινε αλλαγή, αλλά όχι. No 2, no 3, ναι, no 1 μάλλον, όχι. Δυστυχώς, ναι. Ξέρω, θα ήθελα να δούμε War Machine, θα ήθελα. Αν και εντάξει, σαν φιγούρα του War Machine τον έχει νομίζω πριν στο Avengers. Που σας είπα, και είναι και οι αφήσεις του πάρα πολύ ωραίες εδώ. Τα αφισάκια που δίνει. Εδώ έχει αυτά τα ρομπότ που δεν μ' άρεσαν καθόλου. Τα ρομπότ των Avengers δίθεν δεν μ' άρεσαν καθόλου. Δεν με έψαν με τίποτα από κάθε Avenger και καλά έχει το ρομπότ του. Εδώ. Τεράστια αποστολή. Εντάξει, εδώ να βάψουμε εμείς τη φιγούρα μας. Ο αγώνας των υπερηδών. Διάφορα έτσι κουιζάκια και τέτοιες δραστηριοτητούλες ωραίες. Και εδώ παλεύουν ας πούμε τα νέα τους ανεμόπτερα. Που το ένα ανεμόπτερο το έχουμε ήδη και είναι αυτό που έχουμε τον Black Panther πάνω. Εντάξει, χρωματικά ταιριάζει κιόλας με τον Black Panther. Τώρα με τους άλλους και με τον Hawkeye ταιριάζει. Εντάξει, γιατί και αυτός είναι ξεκάθαρα μαύρο με μοβ. Black Panther όχι τόσο. Χρωματικά ταιριάζει τέλεια με τον Hawkeye. Εδώ έχουμε τον Modok. Για κάποιο λόγο εδώ υπάρχει ο Modok. Δεν ξέρω τι κάνει ο Modok, αλλά να και πολύ ωραία ιδέα build για Modok. Στον βλέπουμε πάνω. Έλα ρε φίλε. Οκ. Καλή ή κακή? Για να παίρνει ιδέα κάποιος να φτιάξει τον Modok. Ελάτε μαζί μας για αποστολή. Τις λύσεις και αυτά, διαφημισούλα και πίσω έχουμε διαφήμιση αυτή τη φορά της Lego City. Άρα πολύ ωραίο. Κάτι από εδώ, ναι. Διαφήμιση της Lego City. Αρχηγείο οχημάτων εκτάκτης ανάγκης. Κάνα τέτοιο για το χριστουγεννιάτικο χωριό δεν θα ήταν άσχημα. Βλέπετε πόσο μεγάλο είναι το περιοδικό. Δεν είναι ένα ψεύτικο περιοδικό με 2 σελίδες, 6 σελίδουλες. Και πάμε τώρα στο last but not least, όπου ναι, αυτό το περιοδικάκι θα το δούμε αρκετές ακόμα φορές, γιατί θέλω αρκετές από αυτήν την φιγούρα. Για να δούμε μόνο και πώς είναι και άμα είναι όμορφη, εντάξει. Τώρα βάζω άλλες 20, περιμένω και άλλες σίγουρα. Αλλά ναι, λέμε τώρα, για να δούμε το Coruscant Guard, όπου μαζί με το Coruscant Guard πήρα και κάποια Lego που ταιριάζουν χρωματικά, κάποια τα Republic Tanks, όπου θέλω 2 από εκείνα, έχω πάρει ένα, το ATTE, το κόκκινο Gunship, το Lego, που είναι Coruscant Guard, Gunship το λέει νομίζω, και χρωματικά όσα παίζουν εδώ ή μπορούν να κολλήσουν στρατιά, τα θέλω όλα full. Εδώ θα είναι όμως επίσης ακόμα ένας απλός στρατιώτης, εντάξει. Εδώ τι να σε βάλει τώρα, τι build να σε βάλει, εντάξει, το όπλο του βάζει και τον κλόνο. Ένας clone trooper, όπου ναι, αυτοί ήταν ας πούμε οι shock troopers, που όπου και είναι πολύ όμορφος. Στα χέρια δεν έχει κάποιο print, δεν θα με χάλαγε να έχει και κόκκινα μανίκια, αλλά νομίζω και ήταν phase 1, phase 2, κάτι τέτοιο έπαιζε εκεί με τα Clone Wars και με έχει φύγει το κεφάλι του ρε εσείς. Όπου το βρήκαμε και αυτό, είναι το κεφάλι του, εντάξει, του Django Fett ας πούμε. Γιατί όλοι οι κλόνοι έχουν τα μούτρα του, δεν έχουμε πίσω print, έχουμε μόνο ένα κεφάλι, δεν έχουμε εναλλακτικό κεφάλι, εναλλακτικό πρόσωπο μάλλον, αλλά δεν πειράζει καθόλου γιατί δεν θα τους βλέπουμε ιδιαίτερα χωρίς, και αφού κάνανε και λίγο print στο κεφάλι και βάλανε σχέδια, μια χαρά θα μπορούσε να είναι ένα μαύρο, όπως οι παλιοί κλόνοι που ήταν μαύρο το κεφάλι, γιατί εδώ είχε τρύπα για να φαίνεται κάτω το μαύρο. Οι παλιοί κλόνοι στο παλιά Lego Star Wars, όπου δεν ξέρω τώρα, κάπου θα υπάρχει σπίτι μου από κανένα, αλλά ναι. Κάτσε να βάλουμε και το blaster του. Ή τους έχει να το κρατάνε από το αριστερό χέρι. Εσείς δεν ξέρω. Εδώ π.χ. μας τον ήρθαν στο αριστερό χέρι να το κρατάει. Οπότε ναι, το βάζουμε και εμείς. Και είναι πάρα πολύ όμορφος. Σκεφτείτε τώρα μια στρατιά από 50, 100, για 100 δεν νομίζω. 100 δεν νομίζω, γιατί δεν θέλω να φτιάξω μόνο στρατιά με αυτούς και δεν υπάρχουν χώροι ιδιαίτεροι και αυτά. Αλλά τώρα να πάρω, ξέρω εγώ, 50 από αυτούς, 50 από την 501st, 50 από την. Άλλη ξέρω εγώ τη Ασόκα 332, ποια δημιουργία, ποια λεγιόν ήταν εκείνη, δεν θυμάμαι. Άλλους 50 μετά από την. Με το πορτοκαλί, 212 ήταν η πορτοκαλί. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τα ονόματα των δημιουργιών πέρα από την 501st, την 501. Αλλά ναι, θέλω ας πούμε να το δω 30, 40, 50 από το καθένα και να φτιάξω λίγες στρατιές. Έτσι, και να φτιάξουμε, να τις συνδέσω μετά μαζί σε ένα απότερο τις λεγιώνες, μάλλον εδώ κάπως στημένες και μαζί με τα. Πώς τα λένε, με τα οχήματα, τα tanks και αυτά,
και να βγει ένα πολύ ωραίο βίντεο και ένα πολύ ωραίο διόραμα έτσι όλα μαζί στημένα. Θα δω πώς θα παίξουμε τις στρατιές, αλλά ναι, τώρα που έχουμε μπει και αυτό, ξέρετε, θα μπλέξουμε. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Εύκολη στο να τη βρούμε για την ώρα τουλάχιστον όσο έγινε αυτό ή μετά από κάνα brickling ή δεν ξέρω πώς θα παίξουμε μπάλα. Αλλά ναι, νομίζω θα ξεκινήσω εδώ γιατί είναι και το πιο εύκολο. Π.χ. σε άλλες πρέπει να πάρεις battle pack και να σου μείνουν τα κομμάτια, να σου βγει λίγο πιο τσιμπημένο ή είναι εντάξει. Τέλος πάντων. Θα δούμε πώς θα παίξουμε μπάλα. Πάρα πολύ ωραίος clone trooper, ο Coruscant Guard ή ο shock trooper, γιατί αυτή η κόκκινη ήταν οι shock troopers. Φοβερή φιγούρα. Υπερασπιστές των ανδροειδών. What? Για σελίδες κόμιξ έχουμε και σκηνή από τον Mandalorian. Από αυτή εντάξει ήταν λίγο πιο πίσω. Το φάντασμα του ναού. Στην κόμιξ ο φρουρός του Coruscant. Ναι. Επίσης εδώ έχουμε Mandalorian. Οι υπερασπιστές των ανδροειδών. Τι φάση ρε. Δεν ξέρω. Το κόμιξ έχει να κάνει με Mandalorian. Δεν έχει να κάνει τόσο με. Εκτός κι αν έχει εδώ το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει λίγο με Mandalorian. Εδώ ένα Kylo Ren που νομίζω φιγούρα του Kylo σε Lego δεν έχω. Δηλαδή και από Star Wars περιμένα πραγματάκια όπως σας είπα. Ότι πήρα μεγάλα πραγματάκια και από εκεί και από Star Wars έχω πάρει μεγάλα πραγματάκια. Και δύο τούμπανα set που έχω πάρει πέρα από τα πιο μικρά set που σας είπα, ξέρεις εδώ για τη στρατιά. Δύο τούμπανα set Ultimate Collector Series Star Destroyer και Ultimate Collector Series Venator Class Republic, πώς το λέει, κάτι. Το Venator τέλος πάντων, το Venator, πώς να το προφέρουμε. Αυτά τα τούμπανα δυο Ultimate Collector Series έχω κάτω. Και πότε θα φτιαχτούν δεν ξέρω, αλλά ναι, είναι ένα θέμα αυτό. Εδώ έχουμε πάλι, δεν ξέρω γιατί μας έχει του Mandalorian, τον Mando και αυτά, αλλά ναι, αυτό πολύ ωραίο. Αυτό πολύ ωραίο, δεν ξέρω εδώ γιατί μας έχει το Mando, αλλά εντάξει, θα ήθελα να δω και αυτό που λέει με αυτούς. Έλα ρε, ασυγκράτητη μαζί. Δηλαδή αυτό θα το κόβα. Θα κρατούσα το πάνω, που γράφει Lego Star Wars και θα το κόβα εδώ, δεν ξέρω. Δεν μου αρέσει, δηλαδή το αγγλικό μου φαίνονταν πιο έτσι, πιο επίσημο ή κάτι. Πολύχρωμη κούρσα, εδώ να βάψουμε μόνοι μας. Το Slave Eye που ναι μετά λόγω politically correct χαζομάρων άλλαξε όνομα και το κάνανε Boba σε Starship, πώς το κάνανε. Αυτόν έχω να φτιάξουμε. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς το ίδιο μοντέλο αυτά, αλλά την Ultimate Collector Series το που για να το φτιάξουμε αυτό, όταν γίνει αυτό βίντεο θα δείτε ότι αυτό το μέγεθος του είναι ίσα με το τραπέζι. Τούμπανο set. Είναι ειλικρινά τούμπανο set. Καταδίωξη στον Endor. Τέτοιον έχω από παλιά. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς αυτό, αλλά τέτοιον έχω με Mike Speeder από πολύ παλιά. Ο πιτσιρικάς εδώ είναι το Ghost και αυτά μας λέει και ποιο set είναι. Πρέπει να είναι το παλιό Ghost εδώ. Εδώ πρέπει να είναι το αρκετά παλιό Ghost, γιατί βγήκε πιο καινούριο Ghost νομίζω. Είναι το καινούριο, δεν ξέρω. 4 φιγούρες έναν ανδροειδές, ναι. Νάτι και αυτή η Coruscant Guard προς τον ναό. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο, θα ήθελα να του φτιάξω κάποια βάση. Αλλά ναι. Εδώ. Τι γίνεται εδώ, δεν ξέρω, το φάντασμα του ναού ή κάτι. Τι παίζει εδώ. Τι μόνο αυτό ήτανε. Το mini Resis. 2 σελίδες comics. Εντάξει. Οπα. Λίγο αργότερα. Εδώ είναι λίγο πριν το Order 66. Τι φάση. Μάσκα, δεν είναι μάσκα. Εγώ είμαι αυτοκράτορας. Είμαι νευρικός. Τι έγινε τώρα. Εδώ να είναι λίγο μετά το Order 66. Συγγνώμη, αυτό σχόλιο στο λογραφικό. Αν πάλι για περιπολία, είναι σε νέες διαδικασίες. Λογικά όμως θα κοντεύουν να τελειώσουν. Πρέπει να είναι που κατεβάζουν τα γάλματα του Jedi. Στείλουν νέρεσης. Εδώ στείλουν τα τέτοια της αυτοκρατορίας. Είναι λίγο μετά το Order 66, την εντολή 66 και ξεκινά να παίρνει να αναλαμβάνει η αυτοκρατορία. Ωραία, τώρα που έτσι είδαμε χρονικά που είναι, εντάξει, τώρα για κάποιο λόγο απλά τους έκαψε. Έτσι όπως πήγε η μέρα σήμερα, καλύτερα να είχα δει φαντάσματα. Αλλά ναι. Yoda, Obi-Wan Kenobi, Luke Skywalker, Ahsoka Tano, Sakti και αυτά, ναι, τι θα ήθελες να κάνεις. Και άλλα εδώ αυτοκρατορικά, αστρομαχητικά. Ναι. Και αυτά. Και πίσω, γαλαξιακή τρίλιζα. Πίσω πώς και δεν μας έχει διαφήμιση και το κλείνει εδώ, δεν ξέρω, παιχνίδι για 2. Γαλαξιακή τρίλιζα να κάνει κάποιος. Ναι, κόβουμε αυτά. Ναι. Αυτό το κόβεις εδώ, κόβεις και αυτά και έχεις αυτό εδώ να παίζεις και είναι ακριβώς το ίδιο λογικά κόψιμο. Από τη μια μεριά θα είναι το μπλε, το κόκκινο της αυτοκρατορίας και από την άλλη θα είναι της επανάστασης, των επαναστατών εδώ. Ωραίο.
Ωραία ιδεούλα και αυτή. Αυτό θα το έχουμε αρκετές φορές στο περιοδικό. Οπότε κανένα μπορεί να το κόψω, να έχουμε εδώ να το παίζουμε, να το κόψει και να κολλήσει αρκετά μαζί για να γίνει χοντρό. Ακριβώς το ίδιο. Αυτά. Με τα περιοδικά τελειώσαμε. Θέλω να ξαναβάλω τις φιγούρες μας μέσα, όπου τα πιο value, παιδιά, είναι αυτά τα δύο. Και ο Venom βασικά, αλλά αυτά του Venom, εντάξει, τα βάζεις πιο πολύ στο Venom. Είναι πιο κομμάτια για τον Venom. Είναι πολύ όμως όμορφη φιγούρα έτσι για να τη στήσει κάποιο στο ράφι του, γιατί πιάνει χώρο. Δεν είναι ένα απλό mini figure που, εντάξει, έχει εδώ ωραία δουλίτσα. Εδώ ο Venom. Εδώ ο Iron Man πάρα πολύ ωραίος, γιατί έχει όλα αυτά. Περισσεύουν αυτά και σου μένουν, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Ο Spidey ο καημένος, εντάξει, είναι απλά ένα Spidey και κρατάει ένα ιστό, δεν έχει κάτι αού. Και αυτό εδώ το Lego, αυτή τη φιγούρα που θα τη δούμε πάρα πολλές φορές ακόμα. Μόλις τελειώσω με τη φάση με τα κομμάτια που περιμένω, με το να δω λίγο στο κεφάλι μου πώς το θέλω, θα γίνει το πρώτο βίντεο, το σχετικό με τη στρατιά, όπου ξέρεις τι, ξεκινάω στρατιά, τα πρώτα 50 στρατιωτάκια, τα πρώτα οχήματα, η πρώτη φάση στρατιάς είναι αυτή. Μετά, σε ένα χρόνο, ξέρω εγώ, ή σε μερικούς μήνες μετά, η δεύτερη φάση στρατιάς μπήκαν και αυτά και θα το παίξουμε κάπως έτσι. Θα δείτε εννοείται και άλλα πράγματα, ιδίως γύρω από αυτόν, γύρω από το Star Wars και γύρω από τη φάση των Clone Army των στρατιών της Lego. Αυτά. Πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Αυτά τα 5 περιοδικάκια, μάλλον, μακάρι να βγουν και άλλα, να δούμε και άλλα. Εννοείται, έτσι θα τα μοιραστώ και μαζί σας. Να δείτε και εσείς τι παίζει, τι έχει βγει, μάλλον και αυτά σε περίπτωση που είστε φάνοι της Lego ή γενικά τον comics και αυτά. Και αν σας άρεσε κάτι από εδώ, να το δείτε και εσείς. Το βλέπετε, μου γράφετε κάτω στα σχόλια και εννοείται τι γουστάρετε. Σήμερα δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε να βγούμε live το βράδυ. Θα τα πούμε live, μάλλον τώρα την άλλη Κυριακή θα δούμε. Οπότε γράψτε μου κάτω στα σχόλια που θέλετε. Να σας ευχηθώ να έχετε ένα όμορφο Κυριακάτικο πρωινό και ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα διάφορα σχετικά βίντεο με Lego, εννοείται, γιατί περιμένουμε πολύ πράγμα, αλλά και με συλλογές των περιπτέρων, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μας. Και εννοείται να μην ξεχάσουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά που στηρίζουν πλέον και οικονομικά το κανάλι και συγχαρητήρια γιατί πήραν το χρήσμα των επίτιμων μελών του καναλιού.